Διαστολή στερεών. Υλικά που χρειαζόμαστε. Ένα μικρό κομμάτι ξύλου, 2 μεγάλα καρφιά, μία πένσα, ένα κέρμα, φιαλάκι υγραερίου, αναπτήρα. Καρφώνουμε τα καρφιά με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε ίσα ίσα που να περνάει το κέρμα ανάμεσά τους. Στη συνέχεια θερμαίνουμε το κέρμα. Παρατηρούμε ότι τώρα δεν περνάει ανάμεσα από τα 2 καρφιά. Λόγω της θέρμανσης του έχει υποστεί διαστολή. Διαστολή στερεών. Εάν στο σχολείο μας διαθέτουμε τη συγκεκριμένη συσκευή με τη σφαίρα, μπορούμε να κάνουμε το εξής πείραμα. Παρατηρούμε ότι η σφαίρα μπορεί να περνάει ελεύθερα μέσα από το μεταλλικό δαχτυλίδι. Θερμαίνουμε τη σφαίρα για μερικά λεπτά. Αφού η σφαίρα θερμανθεί, παρατηρούμε ότι δεν περνάει πλέον μέσα από το μεταλλικό δακτύλιο. Ο όγκος της έχει αυξηθεί